Η πόλη του Σαν Φρανσίσκο έλαμπε κάτω από τη ζεστή λάμψη του ήλιου αργά το πρωί. Γυάλινοι πύργοι αντικατόπτριζαν τον ουρανό και πολυτελή αυτοκίνητα γλιστρούσαν σιωπηλά στους δρόμους. Ανάμεσά τους στεκόταν ένας άνδρας που φαινόταν να τα έχει όλα: χρήμα, φήμη, σεβασμό και δύναμη. Ο Ήθαν Κόουλ, αυτοδημιούργητος εκατομμυριούχος, ο διευθύνων σύμβουλος μιας ταχαίως αναπτυσσόμενης αυτοκρατορίας τεχνολογίας, είχε χτίσει την περιουσία του με ακατέργαστη αποφασιστικότητα. Όμως, καθώς έβγαινε από το εταιρικό του κτίριο εκείνο το πρωί, ντυμένος με το τέλειο ναυτικό κοστούμι του και με αυτοπεποίθηση στο βήμα του, δεν είχε ιδέα ότι η ζωή του επρόκειτο να σωθεί. Όχι από την ασφάλεια, ούτε από την τύχη, αλλά από την αθώα φωνή ενός μικρού κοριτσιού. Πριν προχωρήσουμε, αν πιστεύετε στην καλοσύνη, τις δεύτερες ευκαιρίες και τα θαύματα που εμφανίζονται με το πιο απροσδόκητο τρόπο, αφιερώστε ένα δευτερόλεπτο για να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας και να εγγραφείτε στο Kindness Thread, επειδή ιστορίες σαν αυτή μας υπενθυμίζουν ότι ακόμη και μια μικρή πράξη καλοσύνης μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Το πρωινό είχε ξεκινήσει όπως κάθε άλλο για τον Ήθαν, συναντήσεις στιβαγμένες η μία μετά την άλλη, επενδυτές για να εντυπωσιάσει, προθεσμίες για να τηρήσει. Δεν είχε χρόνο για περισπασμούς. Ζούσε πίσω από γυάλινους τοίχους, τόσο κυριολεκτικά όσο και συναισθηματικά, όπου η ενσυναίσθηση είχε ελάχιστο χώρο στον τέλεια μετρημένο κόσμο του. Οι υπάλληλοι του το φοβόντουσαν, οι ανταγωνιστές τον ζήλευαν, και είχε σταματήσει εδώ και καιρό να ακούει οποιονδήποτε εκτός από τον εαυτό του. Ωστόσο, η μοίρα έχει τον τρόπο της να ταπεινώνει ακόμη και τις πιο ισχυρές καρδιές. Ακριβώς έξω από το κτίριό του, απέναντι από την αυλή, καθόταν ένα μικρό καρότσι φαγητού που διεύθυνε μια γυναίκα ονόματι Μέη. Η κόρη της, η Λίλη, ήταν πάντα μαζί της, ένα γλυκό κοριτσάκι περίπου 7 ετών με περίεργα μάτια και ένα απαλό χαμόγελο. Ήταν νεοφερμένες στην πόλη, έχοντας μετακομίσει από την Κίνα μόλις ένα χρόνο νωρίτερα. Η Λίλη περνούσε τα πρωινά της παίζοντας τα σκαλοπάτια του κτηρίου του Ήθαν, ενώ η μητέρα της πουλούσε νούντλς και τσάι στους υπαλλήλους γραφείου που έσπευδαν στις δουλειές τους. Ο Ήθαν της είχε προσέξει περιστασιακά, αλλά δεν είχε σταματήσει ποτέ. Ήταν μέρος του θορύβου του υποβάθρου στον κόσμο του, αόρατες, συνηθισμένες, ασήμαντες. Εκείνη τη μέρα, ωστόσο, κάτι φαινόταν ελαφρώς παράξενο. Ο αέρας ήταν βαρύς με ένταση, και η συνηθισμένη φλιαρία των φρουρών κοντά στην είσοδο ακουγόταν πιο ήσυχη, πιο βαριά. Η Λίλη καθόταν κοντά παίζοντας με την κούκλα της όταν η προσοχή της έπιασε κάτι ασυνήθιστο. 3 από τους φρουρούς ασφαλείας του Ήθαν, άνδρες που συχνά έβλεπε να στέκονται ψηλοί και σιωπηλοί, ήταν συγκεντρωμένοι κοντά στην πολυτελή μαύρη λιμουζίνα, περιμένοντας το πεζοδρόμιο. Ψιθύριζαν μεταξύ τους τα κινέζικα. Για τους περισσότερους, θα ακουγόταν σαν μια κανονική συζήτηση. Αλλά για τη Λίλη, που καταλάβαινε κάθε λέξη, ήταν τρομακτικό. Άκουσε έναν από αυτούς να μουρμουρίζει, βεβαιώσου ότι μπαίνει μέσα. Το χρονόμετρο θα ξεκινήσει μόλις κλείσει η πόρτα. Τα μικρά της χέρια πάγωσαν. Μια άλλη φωνή είπε, θα μοιάζει με ατύχημα. Κανείς δεν θα μας υποψιαστεί. Η καρδιά της Λίλη άρχισε να χτυπά δυνατά. Δεν καταλάβαινε πλήρως τη σημασία όλων των λέξεων τους. Αλλά ήξερε ένα πράγμα. Κάτι κακό επρόκειτο να συμβεί. Και ο άνδρας για τον οποίο μιλούσαν ήταν αυτός που είχε δει να περνάει κάθε πρωί, ο ψηλός άνδρας με το μπλε κοστούμι. Τα ένστικτά της φώναζαν να τρέξει στη μητέρα της. Όμως η Μέη ήταν απασχολημένη να εξυπηρετεί έναν πελάτη. Χωρίς να το σκεφτεί 2 φορές, η Λίλη σηκώθηκε και έτρεξε προς τον εκατομμυριούχο τη στιγμή που έβγαινε από το κτίριο. Ο Ήθαν μόλις που πρόσεξε τη μικροσκοπική φιγούρα να τρέχει στην αυλή μέχρι που σταμάτησε ακριβώς μπροστά του, λαχανιάζοντας, με τα μάτια ορθάνυχτα από τον φόβο. Για μια σύντομη στιγμή, ο Ήθαν εκνευρίστηκε. Πρόσεχε, μικρή, παραλίγο να πει, αλλά οι λέξεις πνίγηκαν στο λαιμό του όταν την είδε να τρέμει. Η Λίλη τον κοίταξε, η φωνή της έτρεμε καθώς είπε, «Μην μπεις στο αυτοκίνητό σου». Η απλότητα των λέξεών της, ο ομός τρόμος στον τόνο της, τον έκαναν να σταματήσει. Συνοφριώθηκε, μπερδεμένος. Πίσω της, οι φρουροί αντάλλαξαν γρήγορα βλέμματα. «Τι είπες?» ρώτησε, αλλά η φωνή της Λίλη ανέβηκε, «Τρέξε τώρα». Είπαν, «Το αυτοκίνητό σου θα εκραγεί». Τα λόγια τον χτύπησαν σαν κύμα κρύου νερού. Για μια στιγμή, ο κόσμος γύρω του σώπασε. Οι ήχοι του δρόμου εξαφανίστηκαν, και το μόνο που άκουγε ήταν ο δικός του χτύπος καρδιάς. Έστρεψε το βλέμμα του προς τους άνδρες που στέκονταν κοντά στο αυτοκίνητο. Τον παρακολουθούσαν πολύ προσεκτικά. Κάτι βαθιά μέσα του, ένα θαμμένο ένστικτο που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια, του είπε να ακούσει το παιδί. Έκανε ένα αργό βήμα πίσω. «Όλοι, σταματήστε», φώναξε. Οι φρουροί στένεψαν.
Ένας από αυτούς έβαλε το χέρι στη τσέπη του και το αίμα του Ήθαν πάγωσε. Πριν προλάβει να κινηθεί, ο επικεφαλής της ασφάλειάς του, ένας πιστός άνδρας ονόματι Χάρις, έτρεξε μπροστά, βγάζοντας το όπλο του. Μέσα σε δευτερόλεπτα, ξέσπασε χάος. Κραυγές, σύγχυση, ο ήχος των αρβιλών στο πεζοδρόμιο. Ο Χάρις τράβηξε τον Ήθαν πίσω, ακριβώς τη στιγμή που ένας από τους ύποπτους φρουρούς όρμησε μπροστά. Τότε, με μια βροντερή έκρηξη που έσπασε τα γυαλιά και γέμισε τον αέρα με καπνό, το αυτοκίνητο εξεράγει. Το οστικό κύμα έριξε τους πάντες στο έδαφος. Ο κόσμος ούρλιαζε. Οι συναγερμοί πυρκαγιάς χτυπούσαν. Η σκηνή μετατράπηκε σε χάος. Μέσα στον καπνό και τον πανικό, ο Ήθαν βρέθηκε να καλύπτει το μικρό κορίτσι με το δικό του σώμα, προστατεύοντάς την από τα συντρίμμια. Όταν οι φλόγες ηρέμησαν, η αλήθεια έγινε ξεκάθαρη. Οι φρουροί δεν ήταν καθόλου φρουροί. Ήταν απατεώνες που είχαν προσληφθεί από μια αντίπαλη εταιρεία για να τον εξοντώσουν. Αν δεν υπήρχε αυτό το μικρό κορίτσι, ο Ήθαν Κόουλ θα είχε χαθεί σε δευτερόλεπτα. Τις ώρες που ακολούθησαν, έφτασε η αστυνομία, έγιναν συλλήψεις και τα ειδησεογραφικά πρακτορεία περικύκλωσαν την περιοχή. Αλλά ο Ήθαν μόλις που πρόσεξε τίποτα από αυτά. Καθόταν στο πεζοδρόμιο, το ακριβό του κοστούμι σκισμένο, τα χέρια του να τρέμουν, και δίπλα του καθόταν η Λίλη, με τα μικρά της δάχτυλα να σφίγγουν το μανίκι του σαν να φοβόταν ότι θα εξαφανιζόταν. Όταν κοίταξε στα μάτια της, κάτι μέσα του άνοιξε. Χρόνια υπερηφάνειας, μοναξιάς και ψυχρής επιτυχίας εξαφανίστηκαν, αντικαθιστώμενα από μια βαθιά, συντριπτική ευγνωμοσύνη. Αργότερα εκείνη την ημέρα, όταν οι δημοσιογράφοι είχαν φύγει και ο καπνός είχε καθαρίσει, ο Ήθαν πήγε στο καρότσι της Μέη. Στάθηκε αμήχανα για μια στιγμή πριν μιλήσει. Έμαθε ότι δυσκολεύονταν, μόλις που έβγαζαν αρκετά για να πληρώσουν το ενίκιο, συχνά παραλείποντας γεύματα για να μπορέσει να φάει η Λίλη. Εκείνο το βράδυ, ο Ήθαν πήρε μια απόφαση που θα άλλαζε όχι μόνο τη δική του ζωή, αλλά και τη δική του για πάντα. Τους προσκάλεσε στην καντίνα της εταιρείας του το επόμενο πρωί, και προς έκπληξη όλων, δεν ήρθε με σωματοφύλακες ή μέσα ενημέρωσης, αλλά μόνο με μια καρδιά γεμάτη ειλικρίνεια. Ανακοίνωσε ότι η μικρή επιχείρηση φαγητού της Μέη θα λάμβανε πλήρη χορηγία από την εταιρεία του, βοηθώντας την να επεκταθεί σε ένα μόνιμο εστιατόριο. Όσο για τη Λίλη, υποσχέθηκε να χρηματοδοτήσει πλήρως την εκπαίδευσή της, διασφαλίζοντας ότι δεν θα ανησυχήσει ποτέ ξανά. Η είδηση διαδόθηκε γρήγορα για το τι είχε συμβεί, για το πως το θάρρος ενός μικρού κοριτσιού είχε σώσει έναν άνδρα που κάποτε πίστευε ότι δεν χρειαζόταν κανέναν. Οι υπάλληλοι που κάποτε τον φοβόντουσαν άρχισαν να βλέπουν μια διαφορετική πλευρά του Ήθαν. Ο άνδρας που κάποτε μετρούσε την επιτυχία σε εκατομμύρια άρχισε να τη μετρά σε στιγμές. Το χαμόγελο ενός παιδιού, η παρηγοριά του να βοηθάς κάποιον άλλο, η ειρήνη που προερχόταν από την ευγνωμοσύνη. Μήνες αργότερα, το εστιατόριο «Ο Κήπος της Λίλη» άνοιξε στο κέντρο του Σαν Φρανσίσκο. Η τύχη ήταν διακοσμημένη με παιδικά σχέδια και ζεστά χρώματα. Την ημέρα των εγγενείων, ο Ήθαν καθόταν σε ένα μικρό γωνιακό τραπέζι πίνοντας τσάι φτιαγμένο από τη Μέη, ενώ η Λίλη έπαιζε με τις κούκλες της κοντά. Δεν φορούσε πια την αλαζονία του σαν πανοπλία. Είχε μάθει ότι ακόμη και ο πιο δυνατός χρειάζεται μερικές φορές σωτηρία, και ότι οι πιο ισχυρές φωνές συχνά προέρχονται από τις μικρότερες καρδιές. Και κάθε πρωί από τότε, πριν ξεκινήσει τη μέρα του, ο Ήθαν σταματούσε στο εστιατόριο της Μέη, γονάτιζε, και έλεγε στη Λίλη με ένα χαμόγελο: «Με έσωσες μια φορά, μικρή ηρωίδα. Ποτέ μην ξεχνάς ότι ο κόσμος χρειάζεται περισσότερους ανθρώπους σαν εσένα». Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας ή σας υπενθύμησε ότι η καλοσύνη, το θάρρος και η αθωότητα υπάρχουν ακόμα σε αυτόν τον κόσμο, παρακαλώ κάντε like σε αυτό το βίντεο, μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας, και εγγραφείτε στο Kindness Thread. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να διαδίδουμε ιστορίες που υπενθυμίζουν στον κόσμο τη συμπόνια και την ελπίδα. Πριν φύγετε, πείτε μας στα σχόλια τι θα είχατε κάνει αν ήσασταν στη θέση της Λίλη. Θα είχατε το θάρρος να μιλήσετε? Μερικές φορές η πιο μικρή φωνή μπορεί να κάνει τη μεγαλύτερη διαφορά. Και εκείνη τη μέρα, η φωνή ενός μικρού κοριτσιού έσωσε μια ζωή.